εκφυλίσουμε την Ακρόπολη, η απάντηση είναι δεν πουλάμε την Ακρόπολη. Στο ερώτημα πώς θα εκφυλίσουμε το Σαρονικό, η απάντηση είναι δεν πουλάμε το Σαρονικό. Δεν είναι οικόπεδο κανενός ο Σαρονικός για να θέλετε να το πουλήσετε και να θεωρείτε και επένδυση. Λοιπόν, έχουμε 6 βασικές θέσεις με τις οποίες συμφωνεί και το Πολυτεχνείο. Είναι η ενίσχυση του δημόσιου χαρακτήρα της παραλιακής ζώνης. Είναι η οικολογική ανασυγκρότηση. Είναι η διάσωση και η ανάδειξη ιστορικών και αρχαιολογικών τόπων. Η αποσυμφόρηση της παράκτιας ζώνης. Η απομάκρυνση των ασύμβατων χρήσεων και δραστηριοτήτων. Λοιπόν, έχετε καθήκον να υπερασπιστείτε το δημόσιο συμφέρον και το δημόσιο χαρακτήρα του δημόσιου χώρου. Δεν είναι δυνατόν και αυτοί που σας ψήφισαν δεν σας ψήφισαν για να λειτουργείτε σαν ένα μεσητικό γραφείο και μάλιστα της κακιάς ώρας, εκποιώντας το δημόσιο. Λοιπόν, ο εκπρόσωπος πολιτών Μοσχάτου, η Μεσοποταμία.